σου μπαμπάκο, ρε Παναβίτσα μου. Να χαρώ οικογένεια, όξο φτώχεια μέσα σαλάδα. Χόπα, χόπα, χόπα. Να μου ζήσετε ψωμολισάρικα. Τα κόκκαλα που έγλυφα, περάστε το δεύτερο χέρι μου. Μέρση μαΐστρο, την πληρωμή κόστηνα στις παγωμένες πιστώσεις. Αξιότιμοι θεατές, πάσης ηλικίας και φύσεως, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Σήμερα έχουμε την αφετομουτσουνάρα μου συνδικαλιστή. Το εργατικό κίνημα γυρίζει σήμερα σελίδα. Θα φάμε χρυσά τσαούλια, μανούλα μου. Arrivederà, ragazzi, blu blu. Poi bombocchia lei sul Panaglia. Ambulance. Ambulance. E poi vincevo la festa. Ai, tiene bilanciula. Ωραία, ποιος μου σταμάτησε το δικό μου του χουρό, θες. Ωραία, βλάχο. Ντύρεν, τζούλα. Μου ήρθε συνάμενος, κουλάμενος, αγγίθηκους και πάει. Η άλλα δωρή και να τα κάτσει Καταρίνα. Τι σου έκανα πηδέ, και αν σταμάτησες το δικό μου το λαλούμενο. Αχα. Άκου εδώ, βρε βλάχο, βρε καραχοποιό στοιχείο. Ξέρεις τι ώρα είναι. Τα κότσα μου που να είναι, μεσημέρι θα είναι. Μεσημέρι 3 η ώρα. Και βγαίνεις σε κεντρική πλατεία. Χορεύεις, φέρνεις στροφές, βάζεις κλαρίνα. Δεν έχεις καταλάβει ότι είναι ώρα κοινής ησυχίας και απαγορεύεται. Ντύρα, τζούλα. Τράβα παραπέρα που μου ήρθες με τουρόπολο εδώ να μου κάνεις του μπαλικαρά. Τράβα πηδέμ στη μάνας, να βυζάξεις να μεγαλώσεις. Κι άμα τρανέψει ένα να τα βάλεις με του Γιώργαρο, που θα μου πεις για το δικό μου το χορό. Έλα εδώ βρε να σε συνάδω, ρε πασουρόβα και έλα εδώ ρε. Σιγά. Άι σαν πέρα και ρατά. Αναρχικά στοιχεία έξω. Χέρια να είσαι πριν, όπου τα μία στους μπάκρας. Πας που νόρα και να δω να σε συλλάβω. Με κόλλαει ο χαμάρος, κολλημένος κάτω. Με κόλλαει ο χαμάρος. Δεν μου λέει. Τι μου τρένε αυτά που έγινε ρε. Τι βγες και πορεύεις μες στην πλατεία ρε. Τύρα. Εσένα παιδί μου στείλανε να πιάεις του Γιώργαρο. Εμένα ρε. Εγώ είμαι μεγάλος και τρανός. Ξέρεις πόσα αστέρια έχω στο δρόμο μου. Ξέρεις ρε που τα μία συμπάτηκα. Πόσα αστέρια έχει στον ώμο του ουρανός. Και δεν μου κουρεύεται. Σιωπή φλάκα, σιωπή ρε ξυπνάδες. Σιωπή. Όχι μανούλα. Στείλανε αυτόν να πιάσει του Γιώργαρο. Σφαλίες και καλιέστα. Έλα εδώ ρε κερατά. Σιγά φευλάκο. Σιγά να χαρίσεις την κεραβλάκια. Σιγά να χάρισε με κάτω. Σε παρακαλώ. Έλα εδώ τώρα. Να σε εκτοξεύσω. Σιγά και έγινε. Άι σαν πέρα κερατάδες. Έρθετε εδώ να μου κάνετε τους παλικαράδες. Βάστα τα παιδί μου να φεύγουν. Μη με πούνε Γιώργου Καβλατζή και Καβλατζή στην ύμη.
Γεια σας, αντίου χαίρετε, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα, καλή παπαντίνα έχουμε. Άι, μωρό, τύρα. Πες το, Χαντζήβατη, πες το, παιδί μου. Καλημέρα σας, κύριε Κάρολη. Τι γίνεστε, πώς είστε? Μα, ελαφρώς συνεφιασμένος σας βλέπω. Τι έγινε? Χαντζήβατη, έχουμε μεγάλο πρόβλημα στο εργοστάσιο. Δηλαδή? Από πού να ξεκινήσω και από πού να τελειώσω. Έχουμε μπλέξει με αυτόν τον παλιάνθρωπο τον αφεντικό. Έχει αυξήσει το ωράριο. Βλέπουμε το διάλειμμα με τα κιάλια. Δεν πληρώνει υπερορίες. Δίνει λιγότερες άδειες. Καλά για δώρο Χριστουγέννων και Πάσχα, ούτε λόγος. Αυτά κάνει η ελεύθερη οικονομία, Χαντζήβατη. Γι' αυτό πρέπει να εκπροσωπηθούμε μέσω ενός συλλογικού οργάνου και να διεκδικήσουμε εργατικά δικαιώματα. Και από όλους όσους είμαστε μέσα στο εργοστάσιο, ένας μόνο έχει τόσο μεγάλο στόμα και τόσο μεγάλο θράσος για να μας εκπροσωπήσει. Ποιος? Μα ο Καραγιώζης φυσικά. Ο Καραγιώζης δεν μπορεί να ξεχωρίσει δυο γαϊδάρων άχυρα. Θα πάρει στις πλάτες του όλους τους εργάτες. Είναι ο πιο ικανός. Άσε που του τα έχει και μαζεμένα το αφεντικό. Τον έχει τρελάνει στα χαμαλίκια. Γι' αυτό σου λέω, σήμερα που έχει άδεια, να πάμε να τον βρούμε να του μιλήσουμε. Πού είναι το σπίτι του? Τώρα πώς θα σας το πω τώρα αυτό? Το βλέπετε αυτό το χρέπι εδώ απέναντι? Το βλέπω. Σταύρος πρέπει να είναι. Δεν θα το έλεγα ακριβώς. Αλλά. Πενταμελής οικογένεια. Ο Καραγιώζης, η γυναίκα του και 3 κουτσούβελα. Τι λες, βρε Χαντζήβατη? Σε τέτοιες άθλιες συνθήκες ζει ο Καραγιώζης? Μάλιστα. Γι' αυτό σου λέω. Εκφράζει πλήρως το λούμπεν προλεταριάτο. Είναι ο κατάλληλος ο οποίος θα μπορέσει να μας εκπροσωπήσει συλλογικά. Πάμε λοιπόν να τον βρούμε. Ναι, ξέρετε ένα πράγμα μόνο. Να πάμε, αλλά. Τώρα αυτός θα κοιμάται, θα ξεκουράζεται και τον έχουν εξασκήσει εκεί στο εργοστάσιο. Και φοβάμαι μην έχει τα νεύρα τίποτα και μας αρχίσει στο σπηλιάρι και μας κάνει μπλε μαρέλ τα μούτρα. Δεν νομίζω, βρε Χαντζήβατη. Συζητήσιμος είναι χώρα τα τζίστα. Με εσάς, με μένα δεν ξέρω. Θα δείξει. Για να πάω να ειδώ. Να πάω να χτυπήσω και πώς να χτυπήσω τώρα σε αυτόν τον Καραγιώζη. Αυτός μπορεί να μου πετάξει κανένα την εκεί στο κεφάλι, τέλος πάντων. Καραγιώζη, βρε! Δεν είναι μέσα, Χαντζήβατη. Ξέρω εγώ. Καραγιώζη, βρε! Ποιος? Εγώ. Γιατί με αυτό κι εγώ είμαι εγώ. Έλα, Καραγιώζη μου. Έλα έξω, σε θέλω για πολύ σπουδαία δουλειά. Άμα είχε εφευρεθεί καμιά νέα μόδα ξύλο, να την τεστάρει στη δική σου την καμπουραγή, στη δικιά μου ρε παλιωμαλαγάνα. Όχι, βρε Καραγιώζη μου. Έλα, είναι και ο κύριος Κάρολος εδώ που δουλεύετε μαζί στο εργοστάσιο. Τι με θέλουν? Πάρε με, Αντριάννα μου. Να σου είπα, Χαντζήβατη, είναι χωρατατζής. Να σε βοηθώ στην πλήση και να σου κουβαλώ νερό, Αντριάννα μου, εγώ απ' το βατραχονήσι. Σιγά, βρε Χαντζήβατη, έπεσα πάνω. Αχ, με βάρισες, σας το είπα. Βρε, 10 κόκκινο να έχεις και μαύρονε. Τι πράγμα είναι αυτό να με βαράσεις μέσα στη μέση του δρόμου? Μπαρτώ να ληφθώ αφορά, θα σε πηγαίνω στον πεζόδρομο.
Πώς από εδώ ρε Χατζατζάρη με το συνεργατάκι μου από εκεί. Καραγκιόζη μου, μεγάλα προβλήματα μου είπε εδώ ο κύριος Κάρολος. Έμαθα ότι οι συνθήκες στις οποίες δουλεύεις είναι απαράδεκτες και άθλιες. Αυτή είναι αλήθεια, Χατζατζάρη. Ειδικά αυτός ο παλιογέρο ξεκούτης που το έχει το εργοστάσιο. Μιλάμε για μεγάλο τομάρι. Δεν μας δίνει άδειες, δεν μας πληρώνει. Ρε Χατζατζάρη, τι να κάνω κι εγώ. 3 παιδάκια έχω που με περιμένουν σαν τα σπουργητάκια με το στόμα ανοιχτό να τα ταΐσω. Τι να κάνω, αναγκάστηκα να πάω να δουλέψω εκεί. Αλλά ναι, δεν παλεύεται πλέον, Χατζατζάρη. Δεν ξέρω πού θα πάει η κατάσταση. Γι' αυτό σου λέω Καραγκιόζη. Θέλω να με βοηθήσεις. Αν μπορώ κάπως για λέει, του βλέπω να τρώμε ξύλο στο τέλος. Σκέφτηκα να συνδικαλιστούμε. Τι είναι αυτό, τρώγεται. Βρε αδερφέ, ενώ να συσπηρωθούμε όλοι οι εργαζόμενοι μαζί. Να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα. Καλύτερους μισθούς, καλύτερα ωράρια, τις υπερορίες να μας τις πληρώνει το αφεντικό και ούτω καθεξής. Καλά και εμένα τι με θέλεις δηλαδή. Εσύ Καραγκιόζη είσαι ο μόνος άνθρωπος ο οποίος είσαι τόσο πολύ θρασής. Εγώ. Ναι, εσύ. Τέλος πάντων, ναι. Και τόσο ικανός και τόσο γενναίος να μπεις μπροστά στο κίνημα. Λες, Ναι, Καραγκιόζη. Μόνο εσύ μπορείς να βοηθήσεις. Και δηλαδή τι θα κάνουμε. Θα μαζευτούμε κάπου, δεν ξέρω, εκτός εργοστασίου προφανώς, και θα κάνουμε μια πορεία έξω από το σπίτι του αφεντικού. Να ζητήσουμε τα δικαιώματά μας. Ξέρω εγώ. Άμα είναι να σας βοηθήσω, ρε παιδιά, βεβαίως. Πολύ ωραία. Κάτι ήξερα λοιπόν, Χαντζεϊβάτη, που έλεγα ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ο κατάλληλος. Πράγματι, τον είδα ότι θέλει να βοηθήσει. Ωραία. Εγώ τώρα δηλαδή τι να κάνω, Χατζατζάρη, εσύ φύγε γρήγορα, θα πάρω εγώ το συνεταιράκι μου στην παράγκα και θα φτιάξουμε πλακάτι πανό, θα γίνει ένας χαμός. Εσύ να πας να φωνάξεις όλους τους εργαζόμενους του εργοστασίου να έρθουν εδώ στην παράγκα. Όλη την παλιοπαρέα. Να μαζευτούμε, να πάμε να κάνουμε πορεία έξω από το σπίτι του αφεντικού, πας και δούμε άσπρη μέρα. Μπράβο, Καραγκιόζη μου, μπράβο. Σε συγχαίρω! Και εγώ σε συγχαίρω. Μάτε, πάρε δρόμο, μαλακάνα, δρόμο. Και τώρα, Καραγκιόζη, τώρα θα πάμε μέσα να ετοιμαστούμε. Θα σε βάλω να φτιάχνεις τα πλακάτ, θα σε βάλω να βάψεις τα πανό. Ναι, και εσύ τι θα κάνεις. Εγώ θα κάθομαι και θα επιτηρώ σαν σωστός εργατοπατέρας. Μπράβο, έβγαινε. Πάμε, έλα μέσα. Έλα από εδώ. Αγνέκα, τι είναι Καραγκιόζη μου. Αυτός εδώ είναι ο κύριος Καρούλης. Κάρολος, βρε αδερφέ. Ναι, τέλος πάντων αυτός είναι συνεταιράκι με το εργοστάσιο. Φτιάξου σε παρακαλώ πολύ έναν καφέ να πιει. Δεν έχουμε καφέ. Ωραία, φτιάχτου ένα νερό λούκο. Άντε. Σου λένε πατραπία, που είναι του γάρα, και εσύ καημένης άκυμπος, αχ με πόρτωνε ρε βάρα. Ο Νιόνιος έρχεται έξω, ρε. Λαρελιαρό, λαρελιαρό, λαρό, λαρελιαρό, λαρελιαρό. Γεια σου Διονυσάκη. Γεια σου Καραγκιόζο. Τι κάνεις μπαμπαλιά μου, καλά σε. Σιγάρε, πάει το στόμα σαν μοτέρ. Καλιάμε. Πώς από εδώ Νιόνιο. Καραγκιόζο, το που κατάλαβες, ανηφόρησα την απάνω ρούγα και ήρθα εδέπα να σε βρω που έμαθα Καραγκιόζο. Θα πάμε να κάνουμε πορεία. Ναι ρε Νιόνιο, θα πάμε και εσύ έχεις τις ανασχετήσει. Μέστε Καραγκιόζο, μέστε. Δεν μπορώ να στο εργοστάσιο. Μα καλά ρε Νιόνιο, να σου πω. Πώς έκαισες εσύ δουλειά εκεί πέρα. Εσύ ήσουν μουσικός, ήσουν κόντες. Έβγαινες στα κατούνια με την κιθάρα, τραγούδαγες. Πήγαινες σε μαγαζιά, τραγούδαγες. Πώς αναγκάστηκες εσύ καλλιτέχνης άνθρωπος να πας να δουλέψεις μωρές στο εργοστάσιο. Καραγκιόζο, από τότε που παντρεύτηκα την Πατινούλα, δεν βγαίνω αδερφούλη μου, δεν βγαίνω. Δεν βγαίνεις μόνο το κιθαρόνι, Όχι και Καραγκιόζο, και το κιθαρόνι, να ήταν κι άλλο, κατάλαβες. Το πούλησες ρε Νιόνιο. Τι να κάνω Καραγκιόζο, δεν είχα όπολο στην τσέπη μου. Και τώρα Καραγκιόζο θέλω να πάμε, μας και διεκδικήσουμε τίποτα καλύτερο, να πάρω ένα καινούριο του κουτιού, καταλάβες η πετσίλα,
Μην ανησυχείς, Νιόνι. Στο γιο μου εγώ θα το καταφέρνουμε στο τέλος. Έλα μέσα, είναι και το συνεταιράκι μας εδώ, ο κύριος Καρούλης. Κάρολος, βρε αδερφέ. Καλά μωρέ, το ίδιο είναι εκεί κόλλησες. Εμείς τώρα έχουμε αγώνα. Κάτσε να δούμε τώρα ποιος άλλος θα έρθει. Κάντε στην πάντα μάγκες να περάσει ο μετακινητήριος γεροντόμαρας. Ίσα να φέρω μια γύρα αδερφέ μου να σηκθεί η γης. Ωρε και να έχει γης ένα χαλκά να την επέταλα στα μέγαρα αδερφά. Αμάνα και παντάπη. Θα τα πιάσω να τα δίνω τα παδάσικα. Θα τα πιάσω να τα δίνω τα παδάσικα. Θα τους δώσω δυο Χριστούγεννα νεκάσικα. Θα τους δώσω δυο σκαμπίλια να είναι κάσικα. Αμάν αδερφάκι. Ήρθα εδώ ξέρω εγώ τις, που λέει ο Καραγκιόζάκος θα μας μαζέψει όλους, να πάμε να κάνουμε τον Γιολέκα σε εκείνη τη χαρτοσακούλα το γέρο το αφεντικό. Ανοίχτε πορτοπαράθυρα και ήρθε ο Λέο της Νεμέας που έχει να λέει ούλο το ψήρι για την παλικαριά του. Για να πάω να δω ποιος είναι μωρέ. Ο Λέο της Νεμέας. Καλώς το Σταύρακα. Καραγκιόζέα για χαραντά. Για χαραντή. 5 και 5, 10. Και άλλα 5, 15. Τι χαμπού. Καλού. Αδερφάκι θα δω ξερογωτής. Άρχι και ξερογωτής. Ναι, για να πάμε σε εκείνη τη χαρτοσακούλα λένε αφεντικό να ζητήσουμε τα τυράφτα. Σακουλεύτηκες. Τσουβαλιάστηκα. Δεν μου λες ρε Σταύρο. Εσύ που ήσουν να χασάπεις. Τι έγινε, πώς και δουλεύεις τώρα στο εργοστάσιο. Καραγκιόζέα πολεμένη ιστορία μέσα από τα φιλοκαρδιά μου. Δηλαδή μωρά αδερφάκι, έμπλεξα με τα ζάρια και το χάσα το μαγάζι. τι λες ρε Σταύρακα. Λέει για μεγάλη πίκρα. Γι' αυτό Καραγκιόζέα πάμε έξω από το σπίτι του, εκεί μου τραχανοβλαγιά, μπας και διεκδικήσουμε τα αυτονόητα, να δούμε κι εμείς μια άσπρη μέρα, αδερφέ μου. Καλά τα λες Σταύρο μου, καλά τα λες. Έλα και εσύ μέσα, έχουμε μαζευτεί και οι υπόλοιποι από το εργοστάσιο, έλα. Αμάν αδερφάκι. Να σου πω ρε, έχουμε κανένα τσίπουρο. Όχι μανούλα, με αυτός θα μας βγει λιάρδας την πορεία. Να δούμε ποιος άλλος θα έρθει.
Σε καίνο του λίγου το μαρτανίψε του Βεραγιών, που θα μας μαζέψουν όλους να πάμε πήρεμ κάτω από το σπίτι του. Όχι ρε! Ευρωπαϊκή γλώσσα ακούω. Ο θείος μου Μπαρμπαγιώργος θα είναι. Μπαρμπούλη μου. Σπυροδιάολου στη μανή του Σαφαλόκου, μουλάρι μρε. Σου πάει καλύτερα από μας χάρη Μπάρμπα. Πώς από εδώ Μπαρμπούλη μου. Καραγιώη, ήρθα εδώ πήρεμ που θα μαζευτούμε λέει να πάμε στα αφεντικού του σπίτι. Μη μου πεις ρε Μπάρμπα ότι δουλεύεις και εσύ στο εργοστάσιο. Με έχει πει την κουβαλάω καφάσα. Πόσο χρόνο είσαι ρε Μπάρμπα. 75. Και δεν έχει βγει σε σύνταξη ακόμα. Πού να μαζέψουν τα έψημα ρε Καραγιώη. Πω. Και δουλεύεις Μπαρμπούλη μου. Πω, τι γίνεται στον κόσμο. Αχ ρε Μπαρμπούλη να καταλάβεις, σας νιώθω όλους. Όλοι μας υποφέρουμε και πρέπει να αλλάξει η κατάσταση. Γι' αυτό θα μαζευτούμε όλοι και σε λίγο φεύγουμε. Πάμε εδώ στην κεντρική πλατεία να κάνουμε διαμαρτυρία. Μπράβο παιδί μου, έτσι σε βάφτισα. Πάμε Μπαρμπούλη μου. Άρα παιδί μου. Έλα από εδώ Μπάρμπα, έχει μαζευτεί και η υπόλοιπη παλιοπαρέα που δουλεύει στο εργοστάσιο. Ούρε δεν ακούτε κόσμε. Ούρε δεν παρέφερε το βλάχο το Μπούρτζο. Με κανία μου. Κάτσε καλά ρε βλάχο, μην τραβήξω την ισούβια και σε γιομίζω γαζέτα. Πούστε ρε μπάτσι να σκαθαρίσω με το φλίτσα, μίγες. Καμάρα αδερφάκι, σιγά Γουστάβο στο μουστάκι αδερφάκι. Ωραία μικρέει κανένας λέει. Τώρα θέλω εγώ, Καραγιώη, Έλα Μπάρμπα. να βγάλω πήρε τα τσαρούχια, γιατί με βαρέσανε. Μην κάνεις κανένα αστείο Μπάρμπα, θα πέσουν οι γυψοσανίδες απ' τη βρώμα. Χωρίς εμάς γρανάζι δεν γυρνά. Εργάτη μπορείς χωρίς αφεντικά. Χωρίς εμάς γρανάζι δεν γυρνά. Εργάτη μπορείς χωρίς αφεντικά. Συνάδελφοι και πανταχούλεκιάνιδες, ήρθε η ώρα να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας. Κάτω τα χέρια από το πόρτο του Τσάντε. Αμάν αδερφάκι Λευτεριά στον Καλούπα και στον Κοτσαρίκο που τους φορέσανε τα σίδερα. Εσύ Σταύρακα μη μιλάς καθόλου, που φοβήθηκες και δεν ήρθες στην πορεία και έκατες στην παράγκα. Άι δώστε πίσω τις αγροτικές συντάξεις και τις επιδοτήσεις από τον ΟΠΚΠ. Τι λες ρε βλάχο. Προσέχτε καλά να μας ακούσει ο αφεντικός. Προσέχτε παιδιά μου. Μαζί, καλύτερες συνθήκες, εδώ και τώρα. Καλύτερες συνθήκες, εδώ και τώρα. Καλύτερες συνθήκες, εδώ και τώρα. Τι στο γεροδιάκανο γίνεται. Τι έγινε βρε τεμπέλιδες. Ήρθατε έξω από το σπίτι μου να γκρινιάξετε. Γέρο, τελείωσε πια το παιχνίδι. Ή θα ικανοποιείς τα αιτήματά μας ή θα μας βρεις απέναντι. Μέχρι τη Χάγη θα το φτάσω εγώ το πράγμα. Τι λες βρε παντίδο που ήρθες μεσημεριάτικα να μου παρασχίζεις τον έργατο πατέρα. Πάρτε δρόμο βρε μη φωνάξω την αστυνομία. Δεν πάμε πουθενά. Εάν δεν έρθει σε συμφωνία. Πολύ καλά, πολύ καλά. Την αστυνομία λοιπόν, την αστυνομία. Τώρα. Μην κολλώνετε παιδιά. Έχουμε το δίκιο με το μέρος μας. Παλιοκαμάρες. Ρε δρόμο. Ζήτω τάξη και ασφάλεια. Ζήτω τάξη και ασφάλεια. Τους χαμάρους. Ωχ, μανούλα μου. Με σακάτεψε ο δοσνοτήρα της ελληνικής αστυνομίας. Ποιος είναι αυτός που λέει. Ο Χατζηταραμάς είναι. Φασαρία μεγάλη έγινε Καραγιώση μου. Είπα να φέρω και τα κανάλια. Για πες τι έγινε. Όχι μόνο φασαρία πολύ δεν είχε. Χαλαρά ήταν. Χαλαρά Καραγιώση μου. Χαλαρά. Πώς κοκκίνησαν έτσι τα μούτρα σου. Έφαγα ένα γλυκό βύσσινο και έχω κάψεις τώρα, κατάλαβες. Ξύλο Χατζατζάρι, ξύλο. Στυλιάρι να δούνε τα μάτια σου Χατζατζάρι. Τι λες βρε ματάκια μου. Τι λες. Να σε τρελάνω στις κλωτσές. Να σου πω, μήπως να ακολουθήσεις άλλη οδό. Δηλαδή. Βρε ματάκια μου, δεν σου λέω να μην παλέψεις για αυτά που θέλεις, για αυτά που διεκδικείς σε βάση περιπτώσει, αλλά μήπως να τον επιάσεις με το καλό. Να το πας στον τομέα των διαπραγματεύσεων. Τι λες ρε μαλαγιά. Δηλαδή τι να πάω να του πω. Να πας να του πεις, αχ καλό μου αφεντικό, έλα να βρούμε μια λύση. Ούτε εγώ να σε ζορίζω, ούτε εσύ να με ζορίζει. Αχ, με σ'
σακάτεψες. Τι βάζ βρε, τι με για να τα πω αυτά ρε. Γλυφιτζούρα σαν εσένα. Βρε δοκίμασε το που σου λέω. Δεν σου λέω εντάξει. Να είσαι ρε παιδί μου αποφασιστικός. Αλλά πήγαινε δια του διαλόγου γιατί με την πορεία δεν θα καταφέρεις τίποτα. Τέλος πάντων, Χαρατζάκη, να πάω εκεί στο γέρο και βλέπω. Μπράβο, πατάκι μου, πάω. Πάω κι εγώ, κι άμα ξαναγίνει κανένα σούσουρο, να μου πεις να φέρω τα κανάλια. Ρε, φύγε από εδώ, ρε, φύγε από εδώ. Ορίστε μας. Να πάω τώρα στο γέρο. Να εδώ από πίσω είναι η βίλα του. Γέρο! Αποντικό! Για καμ του δόθε. Μα έχεις ακόμα τα μούτρα και έρχεσαι κάτω από το σπίτι μου. Γέρο, να σου πω, ήρθα εδώ να το συζητήσουμε. Όχι ότι πάμε πίσω δηλαδή, αλλά να το μιλήσουμε ρε παιδί μου, να δούμε τι και πώς. Μάλιστα. Για πελέγες, σε ακούω. Να κανονίσουμε κάπως έτσι, να τα βρούμε και λίγο στη μέση. Αλλά να βοηθήσει τον κόσμο. Δεν γίνεται να είμαστε όλοι εμείς μέσα στο εργοστάσιο. Σακάτιδες, γέροι, καμπούριδες, παιδιά ανήλικα, γυναίκες. Είναι ντροπή ρε γέρο. Βοήθα λίγο την κατάσταση. Τι θα έλεγες βρε παιδί μου Καραγιώζη. Να το βρούμε αλλιώς. Να σε βοηθήσω εσένα που είσαι φτωχός και έχεις μικρά παιδιά. Εμένα και τους υπόλοιπους, άλλους υπόλοιπους. Εσύ είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ζει στα όρια της εξαθλίωσης οριακά. Θα κάνουμε μια συμφωνία κάτω από το τραπέζι. Δεν σταματάω εγώ τον αγώνα ρε γέρο. Δεν λέω βρε να σταματήσεις τα πάντα βρε Τζάνε, απλά να μειώσεις λίγο τις εντάσεις. Αντί για μεγάλες απεργίες και κάτι πενθήμερα και κάτι τέτοια που ήρθαν στα αυτιά μου, κάνε εκεί μια 24ωρη. Και εγώ από την μεριά μου θα σε τακτοποιήσω και με το παραπάνω. Μάλιστα. Δηλαδή, θα δώσω μια αύξηση 3% σε όλους τους εργαζόμενους. Είσαι καλά, 3%. Τι να κάνουμε με 4%. Άμα μου λες 5%, τι να κάνουμε με 15%. Κάτσε βρε αδερφέ. Είμαι αυτό 15% αύξηση. Τι θέλεις να με χδίσεις. Όχι, δεν θα είναι και ωραίο το θέαμα, η αλήθεια είναι. Τέλος πάντων. Να το πάμε στα 4. Γέρο, πήγαινε το στο 5% και θέλω δέσμευση για διαπραγμάτευση σε 6 μήνες. Αλλιώς θα μαζευόμαστε κάθε μέρα εδώ απόξω. Μάλιστα, μάλιστα. Άκου βρε παιδί μου. Μήπως θα το κάνουμε κι αλλιώς. Δηλαδή, πάρα αυτά είναι τα λεφτά. Ω Μανούλα, τι είναι αυτά. Μετρήσω. 100, 200, 300, 1000 ευρώ για σένα. Να μην ξαναγίνει καμία τέτοια κίνηση. Το κατάλαβες. Γέρο, πάτα. Τα έχεις ανάγκη. Τα έχουν ανάγκη τα παιδιά σου. Πάτα. Πάτα εδώ. Πάτα εδώ. Σε ευχαριστώ ρε γέρο. Και όπως είπαμε, θα κάνουμε και μία αύξηση εκεί της τάξεως των 4% για τους υπόλοιπους εργαζόμενους και τελείως υπόθεση. Μη μου λες από εκεί και πέρα. Ούτε για υπερορίες, ούτε για δώρα Χριστουγέννων, ούτε για τίποτα. Εντάξει, και να μην ξαναγίνει ποτέ μια τέτοια κίνηση ρεζιλευτική προς το πρόσωπό μου. Ωραία Μανούλα, τι να κάνω εγώ τώρα. Τα είχα ανάγκη τα λεφτά. Τέλος πάντων. Για τα παιδιά μου θα πάνε στο κάτω-κάτω της γραφής. Μου λέει κάτσε να πάω μέσα ψιλολάθρα τώρα, Μανούλα. Έλα από εδώ, Βλάχο Γιώργο. Τι είναι ρε κουστούμάτι. Έλα εδώ να σου πω σε παρακαλώ. Τι φέρε η φλιμπίτζερα. Άκου εδώ, Βλάχο Γιώργο. Ο ανιψιός σου δωροδοκίστηκε από το αφεντικό. Αϊ μανόλα τσέλι για να ήσουν παρηγέλιο. Το δικό του ανιψίδι, το δικό σου το ανιψίδι. Αϊ, ο Καραγιώζης είναι μεγάλο λεπουδόβγαλα. Είναι επιδέμει κουτόματο. Αλλά να κάνει τέτοιο πράγμα, εγώ δεν το πιστεύω, μα θες. Άκου εδώ, Βλάχο Γιώργο. Πήρε λεφτά τον αφεντικό για να του κλείσει το στόμα. Αϊ, Μανούλα, και του πήρε λάβο στα χέρια. Θα τον εφητέψουν κατά ίσα του καλαμπόκι, μα θες. Αχω Γιώργο, νομίζω πλέον είμαστε ξεκρέμαστοι. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Πια στον ανιψιό σου να στα πει και ο ίδιος. Ωρε, θα τον εστουμπίσουν κατά ή. Θα βγάλω το τσαρόχι και θα του το δώσω να το φάει. Τέλος πάντων, εγώ δεν ξέρω, φεύγω. Dire, miente mirandgiù. Καραγιώζ! Καραγιώζ! Τι θέλει τώρα ο Παστελόγραφος. Τι είναι ρε Μπαρμπαγιώργο. Γιώργο. Δεν μου λες παιδί μου. Τι είναι Μπαρμπούλ. Πήγες να θες στο αφεντικός.
Στο αφεντικό πήγα, ναι. Και τι κανόνισες, παιδί μου? Θα μας κάνει εκεί μια αύξηση της τάξης των 4% και από εκεί και πέρα βλέποντας και κάνοντας. Θα βγω να συνεχίζετε. Εγώ γιατί έμαθα ρε κερατά ότι είσαι λεπτά. Μανούλα μου. Ποιος με πήρε πρέφα? Ωραία εκείνους σου κουστούμάτους. Δεν τράπηκες ρε. Δεν παραπολί με εγώ να σε εξηγεί. Αχ, μανούλα μου! Έτσι σε βάρτσα ρε κερατά. Να κάνεις τέτοιες κουμπίνες. Ρε Παρβαγιά, θα σε εξηγήσω, μανούλα μου. Τι να κάνω με και σε στο φιλάτιμα, ρε Σούζης. Να πάρεις γρήγορα τα λιπτούλια, να τα αφήσεις έξω από την πόρτα. Ρε Μπάρμπα, να χαρείς παιδιά έχω. Πήγαινε ρε. Καλά ρε Μπάρμπα, καλά. Φέρ' τον εδώ. Δεν σε πιστεύουμε εσένα ρε γερατά. Στο τσαρούχι τα βάλει. Αυτό θα πει βρώμικο χρήμα. Πά να τα αφήσεις έξω από την πόρτα. Άρε Πασκαλά πάρε εδώ ρε. Σπυρουλιάω στον πατέρα. Καραγιώη. Μη του μάτα κάνεις αυτό το πράγμα. Όχι ρε Μπαρκούλη που να χαρείς. Να χαρείς ρε Μπάρμπα. Τι να κάνω και εγώ κακομύρης, 3 παιδιά έχω. Αυτή τη φορά σου χαρίζω. Μη του μάτα κάνεις αυτό το πράγμα. Όχι Μπαρκούλη μου, όχι. Άι πάρε μέσα παιδί. Πάμε μέσα Μπαρκούλη. Μην πεις τίποτα στους άλλους και βαριέσονται και αυτοί στους τηλιάρι. Όχι παιδί μου, όχι. Όλα ρυθμίστηκαν και με το παραπάνω θετικό. Κλείσαμε το στόμα του Καραγιώζη. Σας το είπα. Αν τον χτυπούσατε εκεί που τον τσούζει, δηλαδή στην οικογένειά του, θα έρθει σε συμφωνία. Σε συγχαίρω Κάρολε παιδί μου, και να είσαι σίγουρος ότι με αυτές σου τις κινήσεις η προαγωγή σου είναι βεβαία. Μα πώς τα κατάφερες έτσι? Έμα τους ψεχήκωσες, έμα ξεγλίστησες ως αν το χέρι στην πορεία, με βοήθησες να βγάλω από τη μέση τον Καραγιώζη που μου είχε γίνει κακό σπυρί, είσαι τετραπέραντος. Όχι μόνο αυτό, αλλά άφησα να μαθευτεί κιόλας το γεγονός ότι του δώσατε χρήματα, ώστε ο ίδιος ο Καραγιώζης να γίνει αντιπαθής στους υπόλοιπους εργάτες. Έβγε και πάλι έβγε. Πάμε πάνω. Να καπνίσουμε βρε παιδί μου ένα πουρο. Να γιορτάσουμε τη νίκη μας. Πάμε γρήγορα. Πάμε πάνω να πιούμε και ένα ουισκάκι. Άι, μέντα ραντζούρα. Άι, μέντα ραντζούρα. Που θα στήσει πτυπλικτάρι στο δικό μου του πυρί. Όιστη ρε! Προβουλάτε τον κατέροφο για θανεύω τον αγύροφο και δε θα με ένα πανκουλομπιθρόξυλο. Μα για να πάμε εδώ. Βλέπω Γιώργο, πώς και από εδώ, τι κάνεις εσύ μες στο σπίτι του ρε. Σιγά! Βλέπω Γιώργο, άσε με σε παρακαλώ να πατάω. Εγώ πατάω και για τους δυο μας κυρία. Άι, σαπιά, έλα εδώ ρε παλιόγι ρε. Έλα εδώ ρε ραμπουλημένο. Μα τι συμβαίνει έξω? Συμβαίνει, εδώ είσαι βρε ξινογαλατά. Έλα εδώ κι εσύ. Σιγά, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εσύ ρε πήγες και έδωσες λεπτά του Καραγιώζη. Στήσατε πλεκτάνι με τον άλλον του κουστούμάτου. Σε παρακαλώ πολύ, άσε με κάτω και με πιάνει ήλικος. Έλα εδώ ρε κι άλλα. Σιγά, Άι σε πέρα κερδά. Όχι Καραγιώζη. Ωχ μανούλα μου, λες να μου περάσει κανένα χεράκι ξύλα ακόμα? Τι είναι ρε Μπάρμπα? Δεν φταίς εσύ παιδί. Εκείνος σου κουστούμάτους τα έχει κάνει πλακάκια με το αφεντικό. Τι λες ρε Μπάρμπα? Γι' αυτό δεν κατέβηκε στην πορεία. Γι' αυτό παιδί. Πω. Τι λες ρε Μπαρμπούλη? Τους κανόνισα παιδί μου. Ευρωπαϊκά έτσι πολιτισμένα. Ναι παιδί. Τους έριξα να περάσει ξύλο. Μπράβο Μπαρμπούλη. Και τώρα Καραγιώζη. Τώρα θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Αλλά πρωτίστως να ειδοποιήσουμε το αξιοσέβαστο κοινό ότι η παράστασή μας έλαβε τέλος. Σας υπερευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας και χαρά σας από εδώ μέχρι τα σπίτια σας. Αβάντα maestro, finito la musica, passato la fiesta. Να, πάρε και τα ρέστα.